Γεια σου Άρη, καλησπέρα. Εντάξει, τα άκουσες. Γεια σου Άρη, καλησπέρα. Ο Άρη 2755. Πραγματικά σε όλο αυτό το ταξίδι μας βοήθησε πάρα πολύ το Make-A-Wish και σε πολύ κρίσιμες στιγμές και δύσκολες που είχαμε, το Make-A-Wish ήταν δίπλα μας και πραγματικά αυτή την εκπλήρωση της ευχής την περιμέναμε σαν να ήταν το τέλος όλου αυτού που έχουμε περάσει. Όλη η διαδρομή έτσι μέσα από το Make-A-Wish δεν είχε κάποια αστεία, δεν είναι μόνο η τελική μέρα που ήρθε σήμερα. Πιστεύω ότι τον έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Και στο πιο δύσκολο σημείο της θεραπείας που ήρθαν κάποια πραγματάκια για τον μικρούλη, τον κάναν τόσο χαρούμενο. Ακόμα και το νόμισμα που κράταγε συνέχεια για να λέει την ευχή του δυνατά, το έχουμε ακόμα μαζί μας.